Σήμερα αποφασίσαμε να δοκιμάσουμε να κάνουμε μια δικιά μας μελισσοτροφή. Αρχίσαμε εδώ από το σπαστήρα, βάζουμε τη ζάχαρη και παίρνουμε την άχνη δικιά μας παραγωγή. Καθότι ζυμωτήριο δικό μας δεν έχουμε, που είμαστε και νέοι μελισσοκόμοι, έχουμε ένα αυτοσχέδιο όμως εδώ του κουβά μας, την άχνη ζάχαρη, βλέπετε. Η αναλογία που χρησιμοποιούμε είναι στο 1 κιλό μέλι 5 κιλά άχνη ζάχαρη, 60 γραμμάρια πορτοκάλι, το οποίο περιέχει και μια σκελίδα σκόρδο. Ζυμωτήριο, η αρίδα μας εδώ, τα βάζουμε και αρχίζουμε. Και κάπως έτσι μετά από χτύπημα έχουμε φτάσει στη τελική μορφή της ζύμης, είναι αυτή εδώ πέρα, βλέπετε. Είναι γύρω στα 13 κιλά και έχουμε συμπληρώσει και γύρω στα 300 περίπου γραμμάρια, 350 νερό, για να μπορεί να γίνει καλή ζύμη. Και πάντα αυτό που προσέχουμε είναι να μην κολλάει στο χέρι. Παίρνεις στο χέρι και μπορείς να το δουλέψεις χωρίς να κολλάει. Δουλεύεται και είναι μια χαρά. Ωραία. Τώρα σιγά σιγά πάμε να κάνουμε και τη συσκευασία. Αρχίζουμε το γέμισμα, έχουμε τα σακουλάκια μας. Αγροτικός κτηνοτροφικός συνεταιρισμός Ιωαννίνων Πίντος. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος για τους νομούς Ξάνθης, Προδότης και Εύρου είναι η εταιρεία τροφοδιανομή Μαρία Σαφιώδη. Η νέα λύση μπορεί να εγγυηθεί την τελευταία ποιότητα στο κοτόπουλο Πίντος. Με σεβασμό στη σωστή διατροφή. Γεμίζουμε στο 1 κιλό. Άριστη ποιότητα που μεγαλώνει με αγνή φυτική τροφή. Κοτόπουλα Πίντος. Μόνο από την τροφοδιανομή Χατζιωάννου με τους αυστηρότερους διεθνείς ελέγχους ποιότητας. Η καλύτερη ποιότητα. Όλα τα επώνυμα και αυθεντικά προϊόντα Πίντος, νοτά και καταξυγμένα, θα τα βρείτε σε επιλεγμένα σημεία. Τροφοδιανομή Χατζιωάννου, δεύτερο χιλιόμετρο Ξάνθης Καβάλα και 500 μέτρα από τον οικοσταθμό της Δέλης. Τηλέφωνο και φαξ 2541 73 677. Εγγύηση στα κοτόπουλα Πίντος. Τηλεφώνησε τώρα στο 6944 42 99 23 και ενημερώσου για τα καλύτερα πακέτα της αγοράς. Είμαστε just. Τώρα τα έχεις όλα. Και η δουλειά συνεχίζεται. Εδώ έχουμε τελειώσει τη συσκευασία. Τα έχουμε βάλει σε όρθια, έτσι να μην πέσουν κάτω και τρέχει το ζυμάρι. Προσαρμόζουμε το ύψος της σακούλας. Το βάζουμε στη συσκευή. Τώρα θα απορροφηθεί ο αέρας από μέσα, να μην υπάρχει αλλίωση κάτω στο προϊόν, και κολλάει τη σάκουλα. Η τροφή μας έτοιμη, η φύτηση είναι καλή, η μορφή πολύ καλή και η συσκευασία το ίδιο. Τώρα θα μείνουν έξω για 4-5 μέρες περίπου να έρθει τελική μορφή και στη συνέχεια θα τοποθετηθούν στα μελίσια. Ευχαριστούμε πολύ.